Ξέρεις ποιες πληροφορίες δεν μοιραζόμαστε ποτέ στο διαδίκτυο? Ναι, προχθές στα εργαστήρια δεξιοτήτων μιλήσαμε γι' αυτό. Ωραία, ευκαιρία να τα θυμηθούμε. Ποτέ δεν λέω το επώνυμό μου ή που μένω και τον αριθμό του τηλεφώνου μου ή το σχολείο που πηγαίνω σε αγνώστους. Μπορώ όμως να πω ποιο φαγητό μου αρέσει ή ποια κινούμενα σχέδια ή ποιο είναι το αγαπημένο μου βιβλίο. Πολύ σωστά. Και φυσικά δεν ανεβάζουμε ποτέ τη φωτογραφία μας. Σωστά. Το ξέχασα αυτό. Τώρα τα ξέρουμε όλα. Ιουπί! Τι ωραία! Τώρα που έμαθα τόσα πολλά θα φτιάξω ένα βιβλιαράκι για να το δώσω και στα άλλα παιδιά. Ας φωνάξω και τον Ερμή να με βοηθήσει να το φτιάξω.